Τι έκανες! Τι έκανες! Πρέπει να δώσουμε άλλο στρώματα! Η τύπα χωρί! Άμα είναι η τύπα! Πάμε κοίτα από εκεί! Το καλοκαίρι που έκανα το φιλικό με το... Μέσωσε! Έχω και το μυαλό! Είμαι της ποιότητας μου, το πήρε όλο το λάθηκα! Έχω το πακάω! Λάθηκα! Και φλέβευκα! Για να σκάφω εγώ! Και το φαγητό δίπλα! Και τι άλλο σου λέει κύριε Βασίλη? Με το Μορφίλα, το καλοκαίρι που έκανα το φιλικό, έγινε του Σάββατο Πανέα. Εγώ, παρακαλώ καλυμμένα, το ξέρεις ότι παρακαλώ, το ξέρεις το γιώκα, με πάμε να προσθέτει, ξέρεις γιατί κλανίδι μιλάμε. Τι, στο Αγρίνιο είναι και υπόκρινο, όλο το μαντιό. Γιατί κλανίδι μιλάμε, ξέρεις. Τι, Πόρδες. κλανίδι είναι διαρκείας, Πήρε τις κουβέντες, μείνει στην εσεσιόν. Ήρθε και βρώμιζε όλο το δωμάτιο. Τι βρώμαγε Βασίλη? Μπαίνεις στην τουαλέτα πριν ξεκινήσει. Μπαίνεις στην τουαλέτα. Χέζεις για 20 λεπτά. Τι σκατάει όταν έχεις το. Κατευθυμένα. Κατευθυμένα. Θα βάει ένα ρολό. Υγείας. Θα χέσει μου το ένα και θέλει ένα ρολό. Δεν ξέρω τι σκατάει κατά. Πρέπει να την πιάει όλο τον κόμπο. Ξαπλώνει και τα ρούχα. Δεν φοράει. Στο ψωμακείο δεν κοιμάται μέρα. Δεν αλλάζει. Δεν φοράει. Τα ρούχα μπορεί να κοιμάται. Τι είναι καλόγερος? Τα ρούχα. Καλόγερος είναι. Ξεκινάμε. Αυτό είναι. Και εσύ, είναι μία. Ξεκινάει στις 12 πάντα, έχει ώρα. Όχι με νόμιμο πως έχει. Μαζί κοιμόσαστε? Ναι. Άντε, δάσω. Να μας έκανε γελάσαμε. Ναι, και δεν μιλάει όμως. Ουφ. Μετά από 5 λεπτά. Δεν με ξύμισε στα κρύγια και του λέει και με κες μου είπα αυτό. Σε κάνω μια έτσι και σηκώνομαι στις 4 ώρα το πρωί. Παίρνω την κουβέντα και το μοσιλάρι. Πήρε και μίληκα κάτω σε δύο του λάθηκα, μιλάμε για βρώμα. Του το είπα. Του λέω εσύ πρέπει να καμπάς μια κλάκη. Βασίλη, κάθε Δευτέρα θα έρχεις εδώ. Κάθε Δευτέρα. Κάθε μέρα θα έρχεις εδώ κάθε μέρα. Πήγαμε την Αθήνα και το ξενοδοχείο. Κοιμόμαστε, πήγα την έπιασα την γυναίκα, του λέω κυρία μου. Δεν μπορώ να ζελάθηκα. Δεν θέλω. Δουλεύετε μόνο ένα δωμάτιο που σπάει κανένα δωμάτιο. Η γυναίκα μου έφερε ένα τέτοιο ένα σπαστό κρεβάτι και κοιμήθηκα κάτω στις ρεσιούς. Μιλάμε για κλάσιμο, δεν μιλάμε για κλάσιμο. Δεν κάνω τον άνθρωπο να έχει αφαιρέσει σε 7 το πρωί, 8. Κλάνει 12 με 6 το πρωί. Και το πρωί που κατεβαίνουμε και δίνουμε το πρωί, τι μου λέει. Μετράμε ένα στο λοχάνιτο, κλάνει και νομίζω το λοχάνιτο. Γιατί βλάβει. Γιατί βλάβει. Όταν κλάνει νομίζω το λοχάνιτο. Θα κάνω και μήνες να το λοχανίσει κάθε μέρα. Με το όνομα μου λέει. Ένα μήνα του ζει. Βλέπει όνειρα. Βλέπει όνειρα. Όνειρα. Μίλα του σύνταξο μου. Έχει Βαγγέλη Χόνη στο νερό. Το έχεις πάει καμπάρι. Το λοχανιτό το έχεις πάει καμπάρι. Και δεν με πήγε καμπάρι που φεύγω. Κοιμάμαι εδώ. Στη Μύκονο που τράβηξε παγωνιά. Πήγα έσω. Στη Μύκονο που καμπάρι. Βασίλη, στο Αγρίνιο γιατί τώρα βγάλανε έξω από το αγωνιστικό χώρο. Στο Αγρίνιο ήσουν μέσα εσύ. Ναι. Στο αγωνιστικό χώρο. Γιατί με τα αγγλικά δεν τον είχαν βγάλει έξω. Τον έβαλα έξω γιατί μάλωσε με το... Το Λάισμαν. Όχι, με τη διοίκηση του Αγρινίου.
Οι άνθρωποι δεν είχαν μπουκάλια μικρά να μας δώσουν και μας δώσανε τρεις εξάδες σε μεγάλα. Και μας δώσανε και 35 ποτηράκια πλαστικά. Και μπαίνει μέσα από δελτία του Πανετολικού και πλακώνει το γενικό αρχηγό του Πανετολικού. Γαμώ τα κρυΐω σας και δεν έχετε νερά μικρά εδώ πέρα και να χέσω το κυταρό σας και να τα χέσω όλα. Κάνει έτσι ο Βαγγέλης όμως πλακώσαν εκεί πέρα. Και εμείς είμαστε καλύτεροι. Ήρθε ο Ποσίλας και πήγανε με τα χιόνια στο κεφάλι και πήγανε. Πήγε μέσα στο Ξενιάδης και τους πήγε σύνταγμα για το τσάκι. Άλλος μαλάκας. Και τους πήγε στο πήγε εκεί. Άλλος μαλάκας. Στην προπόνηση το Βαγγέλη τον εβδάσουν.